Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Είμαι ο Βαγγέλης και σήμερα παίζουμε τα χελονιτζάκια. Εκείνο το παιχνίδι. Τώρα, άμα είναι full παλαριά το κινητό μου, είναι ήδη. Ωραία, τι λέμε, να ψάξουμε. Μέρα παιδί. Άγιε, φάραντες στις χελονιτζάκια. Αυτό δικό μου αυτό. Κάτι μου λέει να πάω. Find the Rabbit Car. Τι είναι το Rabbit Car? Δεν ξέρω. Όσο λέει κάτι και αυτοκίνητο. Α, το βρήκα! Να το, εδώ πέρα. Εδώ, παιδιά. Άμα το παιχνίδι είναι. Τι? Destroy the car. Πρέπει να καταστρέψω αυτό το αυτοκινητάκι. Οκ. Τι? Τίποτα. Εδώ. Εδώ. Σε πιάσω. Όχι. Πώς το καταστρέφω αυτό το αυτοκίνητο? Ξέρω πώς θα πάει η δουλειά. The fuck? Πιάστε το ηλίθιο αυτοκίνητο. Α, ναι, το τρώω παιδιά. Έλα ρε. Χάμω το παρακόδα. Δεν τελειώνει ποτέ αυτό το αυτοκίνητο. Oh my god. Τι έγινε? Ουι! Destroy a car. Πώς το καταστρέφω αυτή τη μαλακία? Προσπαθώ να το καταστρέψω, αλλά δεν γίνεται με τίποτα. Άρε βλάκα, έπρεπε να πετάξω πάνω του το τέτοιο. Νόμιζα να το κυνηγούσαμε, έπρεπε να το πιάσουμε, αλλά έπρεπε να το καταστρέψουμε τα τέτοια. Το έχω τα πράγματα. Τι λέει τώρα? Πού λέει τώρα? Τι μου είπε? Αυτό παρά, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που γνωριστήκατε. Εντάξει, κάνω μια μαλακή που θα πιάσω το αυτοκινητάκι και θα πω σε επόμενο επεισόδιο. Καλή σας συνέχεια!